σας. Καλημέρα. Χρόνια σας πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για τα λούδια. Να είστε καλά. Καλημέρα. Είμαστε καλά. Και σας ευχαριστούμε πολύ για την ανταπόκριση στην πρόσκληση. Χαρά μου. Για εσέ το σημαντικό ρόλο που έχει και είναι η εκπροσώπηση όχι μόνο το συνδικαλιστικό κίνημα, η εκπροσώπηση των συναδέλφων σας, αλλά βέβαια η έκφραση του λοσυλλογικού συμφέροντος. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και πιστεύω ότι αυτό το έχετε όλοι κατά νου. Έχει μια μακρά ιστορία, αλλά οι αγώνες δεν τελειώνουν ποτέ. Άρα είναι σημαντικό να υπάρχει και η συνέχεια. Και είναι ότι και τα συνδικάτα πολλές φορές, έχοντας την αμεσότητα των προβλημάτων, δεν μπαίνουν στη θέση αυτών που δεν έχουν εκπροσώπηση. Υπάρχει ένα μεγάλο τμήμα της κοινωνίας που δεν έχει. Προσπαθούμε, για τους ανέργους αναφέρομαι, για τους ανθρώπους που είναι σε επισφαλείς εργασίες και δεν έχουν συνδικαλιστική εκπροσώπηση, προσπαθούμε να τους εκπροσωπούμε, όχι πάντα με επιτυχία, γιατί έχουμε στερηθεί και πάρα πολλών θεσμικών μέτρων. Τις εργασίες έφερε και υποτίμηση και των θεσμών που στήριζαν τη συλλογική έκφραση και συλλογική διαπραγμάτευση και κυρίως το εργατικό δίκαιο και τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Κάποιοι τότε δεν το κατάλαβαν τι επίπτωση μπορεί να έχει, αλλά απεδείχθη ότι όταν δεν υπήρχαν αυτά τα όπλα στη συλλογική εκπροσώπηση των εργαζομένων, αφενός μεν όλη η εσωτερική υποτίμηση